1η Μαΐου, Νίκος Διγλάκος, Θεωρής. Φτιάξαμε και την πορτούλα. Η γκρίνη, εντάξει, δεν χρειάζεται μεγαλύτερη και πολύ. Ναι. Πρόχειρη, γιατί και η κυψέλη είναι πρόχειρη, δεν είναι. Λοιπόν, θα σημειώνουμε αυτό το μανισάκι. Εγώ κρατάω σημειώσει όλα. Χθες είχαμε 29, έτσι. Όχι, 30, σήμερα είναι πρωτομαγιά. Εγώ μένω ακριβώς απέναντι. Όταν το κελί είναι σπασμένο από κάτω, είμαστε βέβαιοι ότι έχει βγει. Βέβαια, άμα τη δούμε, είμαστε ακόμα πιο βέβαιοι. Λοιπόν, γι' αυτό έχω το κενό. Βλέπεις ότι υπάρχει ένα κενό ανάμεσα σε αυτό και σε αυτό το πλαίσιο. Είναι το κελί ανάμεσα. Να μην το... Αυτό δηλαδή ορφάνεψες το μελίσι και είχε πρώτη μέρα και σου βγάλε βασίλισσα. Όχι, εγώ έκανα βασιλοτροφία. Έβγαλα τη βασίλισσα την υπάρχον και του βάλα μια δικιά μου βασίλισσα που μέσα στο κελί, αλλά το κελί ήταν σφραγισμένο. Και έσπασε εδώ μέσα το κελί. Τώρα θα καταλάβεις περίμενα. Δηλαδή πήρες το κελί από αλλού που έκανες βασιλοτροφία και το βάλες εδώ, ακριβώς, το κόλλησες. Ακριβώς, το κόλλησα εκεί. Τώρα αυτό το κελί, αν είναι σπασμένο από τα πλάγια, δεν πήγε καλά. Σημαίνει ότι για κάποιο λόγο οι μέλισσες δεν αποδεχτήκαν το κελί. Αν είναι σπασμένο από κάτω, το προηγούμενο μπορείς να κάτσεις, θα δούμε αυτό. Το πρώτο πράγμα που κοιτάμε είναι το κελί. Βλέπεις? Ναι. Οπα. Είναι ανοιγμένο από κάτω. Ναι. Άρα κατά 90%... Ναι, να το από κάτω ανοιχτό. Άμα ήταν από τα πλάγια ανοιχτό, σημαίνει ότι το είχαν σπάσει οι μέλισσες. Για κάποιο λόγο δεν τους άρεσε το κελί. Οπότε έχει βγει η βασίλισσα. Τώρα κάτσα να ρίξω μια ματιά να τη βρούμε κιόλας. Δεν είναι τίποτε. Είδες την άλλη τη βρήκαμε τη μία. Τώρα αυτή είναι για να δούμε. Μπορεί να μας παιδέψει και λίγο. Μόνο από αυτή την πλευρά δεν φαίνεται να είναι. Γιατί κοιτάζω και την ανατομία πως είναι η βασίλισσα. Ούτε από εδώ φαίνεται να είναι. Σ' άλλο πλαίσιο. Μάλλον. Πιο πιθανό είναι να είναι σε αυτό το πλαίσιο. Κινηματογραφή στο κορίτσι. Ναι. Την πρώτη εμφάνιση. Κάτσε να το βρούμε πρώτα. Λοιπόν. Πού είσαι, μωρή. Μάλιστα, ούτε εδώ δείχνει να είναι. Βέβαια, αυτό που κάνουμε δεν είναι απαραίτητο. Απαραίτητο είναι να δούμε το κελί πρώτα απ' όλα. Αλλά επειδή είμαστε και περίεργοι, θα τη βρούμε.
δεν υπάρχει πιθανότητα να έχει βγει για να γονιμοποιηθεί, γιατί αυτές βγήκανε οχθές. Βασίλισσα από το κελί, έτσι. Εδώ το βάλα. Κοίτα αυτή εδώ με τσίμπησε. Τσίμπησε το πόδι. Ναι, εδώ. Αυτή εδώ. Αν δεν σε πόνεσαι, δεν πήγε μέσα. Κάτσε, κάτσε μπροστά, κάτσε στα πλάγια ή από πίσω. Την έχω σε πονάς. Τσιμπηματάκι νιώθω, δε. Δεν τη βλέπω εδώ. Αυτή είναι μια μικρή παραφιαδούλα, εντάξει. Ήταν πιο μεγάλο αυτό το μελισσάκι, αλλά αφαίρεσα τη μάνα. Βλέπεις, αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πλαίσιο με γύρι και με μέλι. Είναι ότι καλύτερο μπορείς να δεις ένα μελισσάκι αυτό το πλαίσιο. Στα πλαίσια μου αρέσουν περισσότερο για το λιγόνι. Γιατί άμα έχεις γύρι μέσα και έχεις καινούρια βασίλισσα, θα πάει σφαίρα το μελισσάκι. Άμα δεν έχεις γύρι, πού είναι για μότα. Δεν μας κάνει τη χάρη. Τώρα αυτή κάπου έχει κρυφτεί, ξέρεις, καμιά κοιλότητα. Και κυφίνες δεν βλέπω. Ναι. Βγαίνουν κιόλας για βουσκή οι κυφίνες τέτοια ώρα. Πού είναι ρε γάμο, πού είσαι. Καλά κι αν μην τη βρούμε δεν τρέχει μία, εδώ είναι σίγουρα. Αλλά δεν έχει το... Εγώ βλέπεις πως δουλεύω, δεν δουλεύω όρθιος. Ναι, ναι. Πιστά, για τη μέση. Λέει να είναι μικρό. Έχει βιταμίνες το πορτοκάλι, βιταμίνη C βασικά, έτσι. Και η φλούδα, στη φλούδα είναι όλη, όλη αξία του. Βάζουμε το κυρόπαν, εντάξει. Βάζουμε και την πέτρα. Θα σημειώνουμε. Βασίλισσα άγνωστη, πως λέγεται αυτό μελής, καλά να το βαφτίσω αλλιώς. Εντάξει. Βασίλισσα. Οκ, ερωτηματικό. Γιατί δεν την είδαμε. Πρέπει το ερωτηματικό. Πάμε σ' άλλο μπίτσα. Θέλει αργές κινήσεις γιατί δεν χρησιμοποιούμε καπνό τώρα. Να μην το αναστατώσουμε. Πάμε να δούμε πάλι το κελί. Θα δούμε πως έχει ανοίξει και άμα μπορούμε να βρούμε και τη βασίλισσα να το δούμε. Εδώ δεν θα ήταν έτσι κι αλλιώς, από σπόντα θα ήταν. Συνήθως είναι στο κελί με το γόνο η βασίλισσα. Συνήθως. Δεν υπάρχει κανόνας όμως. Να δω το κελί με το γόνο.
το πλαίσιο με το γόνο, να το κελί μας. Είναι από κάτω σπασμένο, δεν το βλέπεις. Άρα έχει κολλαχτεί η βασίλισσα. Άμα τη βρούμε έχει καλός, αν δεν τη βρούμε πάλι έχει καλός, γιατί έχει βγει. Βασιλικά κελιά δεν βλέπω να έχει, άρα σίγουρα έχει βγει η βασίλισσα. Από αυτήν την πλευρά δεν φαίνεται να είναι. Να, όχι, και φίνας είναι. Τεράστιος. Στο στη μέση. Δεν το σκαλίσουμε πολύ, θα δούμε και το άλλο πλαισιάκι. Ήρεμες κινήσεις, να μην κάνω αυτά τόσο στο σκοπό μας. Άμα τη βρούμε, τη βρήκαμε, άμα τη βρούμε. Θα βρούμε τα αυγά της σε 10 μέρες. Ίσως και λιγότερο. Να τη. Αυτή δεν είναι, όχι. Αυτή. Ναι, μπράβο, μπράβο. Αυτή. Εντάξει, είναι λίγο αδυνατούλα τώρα. Αλλά δεν έχει γονιμοποιηθεί ακόμα και είναι λίγο νευρική τη βλέπεις, πως τρέχει. Είναι παρθένα ακόμα. Τη βάζουμε μέσα, γιατί τη βλέπω λίγο νευρική. Άμα αρχίζει και τρέχει πιο πολύ, μπορεί να την κόψουν οι μέλισσες. Ωραία, μια χαράκια. Καλές γέννες μας, ρε σούλα. Πολύ ελάχιστο, γιατί δεν χρειάζεται να του κάνουμε διέγερση για να μην ξεκινήσει να είναι η βασίλισσα. Πιο πολύ σνάκι είναι αυτό. Και το πεταλάκι του. Τι άλλο έχουμε. Πάρε και το ζυμαράκι. Πάρε και το παλιό σου ζυμαράκι. Και χειμώνα εδώ τα ξεχειμωνιάζεις, έτσι. Εδώ. Δεν κάνεις κάτι ιδιαίτερο στις κυψέλες από πάνω, από κάτω. Αυτό είναι κυρό πάνω, που είδες. Ναι. Είναι ακόμα πιο μικρή. Εδώ αυτό τι είναι, το μελοζύμ. Από τον γκρίτζαλι. Αυτοί δεν μου αρέσουν αυτά τα ζυμάρια. Τέλος, τώρα έμεινε εκεί. Θα το φάνε και άρχισα να φάνε. Όχι, δεν παίρνω με μέλι φίλε ζυμάρια. Γιατί αν δεν είναι δικό μου εμπορίου μέλι δεν χρησιμοποιώ. Γιατί παίζουν να έχει μια αρρώστια το μέλι, μεταφέρεται και στους μέλις. Λοιπόν. Δεν φέρετε να είναι εδώ η κοπέλα μας. Έτσι. Το πιο πιθανό είναι να είναι εδώ στο γόνο. Στο επόμενο κελί. Εδώ σε αυτό καλό. Το κελί για να δούμε. Τσίπησε. Την άλλη πέρα. Αυτή εδώ τι είναι, έχει κομμένει τον κόλλο. Με λιχτούλα. Μελάκι ανοιχτό. Εδώ πρέπει να είναι. Αυτή εδώ που είναι χωμένη. Και εδώ βλέπω πάνω να φτιάξω βασιλοκύλι. Άρα
πολύ πιθανό να μην έχει βασίλισσα, τη φάγανε εδώ. Δες πάντα. Ή μπορεί και να έχει, να τα χαλάσει μετά τα κελιά. Δεν τη βλέπω πάντως. Το ότι έχουν πάει να ξεκινήσουν βασιλοκέλια σημαίνει ότι... Δεν μ' άρεσε. Αυτό έχει και μια φωνή. Ακούς λίγο πώς... Mm. Μάλλον τη φάγανε τη βασίλισσα. Ακούς πως κάνει, πως κλαίει. Ναι, ναι. Σε αντίθεση με τα άλλα που ανοίξαμε. Εδώ έχει γύρες φουλ όμως. Για κάποιο λόγο δεν τη δεχτήκανε. Μέλια φουλ. Μέλια, γύρες. Ναι, αυτό μας ενδιαφέρει να έχει βασίλισσα και δεν έχει όμως. Τι, τα είχαν φυτέψει στο παρελθόν και έχει κρατήσει. Ναι, αυτά τα είχαμε πάρει τη δεκαετία του 50, που τα είχαμε πάρει, πότε φτιάχτηκε ο κήπος. Έχουν εξαφανιστεί πλέον από τη χώρα τους και έρχονται και παίρνουν γενετικό υλικό. Λοιπόν, και εδώ ομοίως ψάχνουμε για τη βασίλισσα. Να το κελάκι μας, όχι. Όχι, δεν είναι αυτό το κελί μας. Το κελί μας είναι στο δίπλα πλαίσιο. Ανοιχτό δεν είναι αυτό. Αυτό όχι, είναι ψευτοκέλι, μόνο σου το φτιάξει. Α. Όχι, είναι από το κελί που του είχα βάλει ένα κομμάτι. Το κελί τώρα θα το δεις. Νευρικές, ε. Εντάξει, δεν είναι άγριες πάντως. Στα πρώτα δύο μελισσάκια ήταν πιο ήρεμες. Έχω ανοίξει πέντε μελίσσια, ένα τσίμπημα έχω φάει, δηλαδή τίποτα. Να το κελί. Είναι ανοιγμένο από κάτω. Οπ, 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 δεν μου αρέσει. Βλέπω κι άλλο κελί που έχω φτιάξει. Βλέπω κι άλλο κελί που έχω φτιάξει. Να το κι άλλο φτιάχνουμε τώρα εδώ. Αυτά είναι τα διάσωσης που λένε, που τα φτιάχνουν στη μέση της πίτας. Είναι της οφάνιας. Για κάποιο λόγο κάτι έγινε και εδώ. Βέβαια δεν είναι σίγουρο αυτό. Τίποτε δεν είναι απόλυτο εδώ με τα μελίσια. Αλλά κατά πάσα πιθανότητα πιστεύω δεν θα βρούμε βασίλισσα εδώ. Όσο και να ψάχνουμε. Δεν μου αρέσει αυτό. Άρα από τα 6, 2 ως τώρα. Ένα ωραίο πλαίσιο με γύρι και με μέλι. Πίτα. Τα τιμωρώ, αυτά που δεν φάγανε τις βασίλισσες, τα τιμωρώ. Είδα αυτό. Και τα 3-1.
είναι στην αδική σου. Αυτή τη δουλειά πες την έκανα σε 25 παραφιάδες από εκεί με νοσοκομείο. Το άλλο με τα μικρά. Ίδια γενιά με αυτές τις βασίλες. Φυσικά δεν έχουμε πάλι καπνό. Είναι από τα πλάγια φαγωμένο. Αλλά μπορεί να το φάγανε και μετά να βγει η βασίλισσα και μετά να το φάγανε από τα πλάγια. Κάτσε, ψάχνουμε να δούμε τι κάτσα το βγάλουμε τώρα. Το κελί. Δεν είναι καλό πάντως που είναι από τα πλάγια φαγωμένο. Θα ήθελα να ήταν από κάτω φαγωμένο. Βέβαια κελιά δεν βλέπουμε σε αυτό. Άρα πρέπει να τη βρούμε κιόλας. Νάτι. Κουντί. Αυτή είναι πιο χοντρή. Νάτι. Ω, καλά, φαίνεται. Ναι, αλλά είναι από την ίδια μάνα, έτσι. Και ξανθιά, η άλλη ήταν μικρούλα και μαύρη. Μικρούλα και μαύρη. Και είναι η ίδια γενιά. Παρθένα είναι και αυτή, έτσι. Πολύ χοντρή είναι αυτή. Αγωνιμοποιητή. Αυτή φαντάσου να αγωνιμοποιηθεί, θα γίνει θηρίο. Του χρόνου θα έχει γίνει τρένο. Πολύ. Καλή γένα βασίλεια. Εντάξει, αυτό θα το περιποιηθούμε δεόντως το μελισσάκι. Σε 10 μέρες θα βρούμε αυγάκι που μπορεί και σκουλίκι. Θέλει από τη στιγμή που βγαίνει, πέφτει τη δίκαιη προχθές, θέλει κανένα δεκαήμερο για να αρχίσει να γεννά. 3-4 μέρες κάθεται στην κυψέλη, ζευγαρώνει. Πάρε το δωράκι του. Έχουμε και λίγο έτσι, να γουστάρουμε. Τώρα το βάλω αυτό, τώρα το βάλω. Ναι, τώρα το βάλω. Είναι αυτό το 3 θαυμαστικά. Ναι. Έχεις κάτι το τσακάκι, βγάλτε. Άστο τώρα μη, μας τσιμπήσουμε. Θα το δω εγώ, άμα είναι άγρια, σου το κάνω πιο πίσω. Αντέχω, δεν έχω σκάσει ακόμα. Έχω σκάσει, παιδί, πέμεις.
κάποιος, αφήνουμε κενό εδώ. Πάμε, μπαίνει το κελί ανάμεσα. Κελί έχει ανοίξει από κάτω, κανονικά, αλλά βλέπω πάνω να φτιάξω τα κελιά. Ήρθε σαν να τη βρούμε. Εκεί, κελί κάνουν. Ψεύτικο, δεν έχει τίποτα μέσα. Πρέπει να υπάρχει βάση. Από εδώ θα είναι. Νάτι. Άλλη. Πιο σκούρα και πιο μικρή. Κοίτα πως τρέχει νευρικά. Δεν θέλει σκάλισμα πολύ. Θα έχει πάθει ένα βασίλισσα. Γι' αυτό τα ταΐζω κιόλας. Θα αποσπώ την προσοχή. Θα ρίξουμε λίγο νεράκι από πάνω. Θα μην την πέσουν στη βασίλισσα που τρέχει σαν τρελή. Πάνω στο νεράκι. Λοιπόν, okay, και εδώ. Μικρούλα, αλλά είπαμε εντάξει. Δεν είναι το. Λίγα πάνω. Το κυρό πάνω γιατί το βάζεις πάντα. Για να έχει σταθερή θερμοκρασία. Αυτό είχε περσιλή βασίλισσα. Πάντα ό,τι δεν δίνω από τα περσινά τα κρατάω εγώ. Αλλά συνήθως αυτά που κρατάω είναι τα πιο βήτα. Πώς δεν σημαίνει ότι είναι όλα βήτα, έτσι. Αυτά που μένουν τελικά στο τέλος. 4-6. Οκ, βασίλισσα. Για να δούμε εδώ τι θα δούμε. Πάλι ήρεμα μας την πέσει. Οπότε το πλαστικό λες δεν έχει πρόβλημα. Όχι, δεν έχει πρόβλημα. Πήγαινε πίσω από μένα. Να, τώρα... Πήγαινε πίσω από μένα. Όχι, όχι, αυτή εδώ με τσίπησε. Ναι, αλλά φύγε, ας τσιμπήσουμε κι άλλη. Κάτσε. Γι' αυτό σου λέω, άμα σου τσιμπήσει μία... Φύγε μακριά, Σταύρο, φύγε και κάτω. Μαζεύουνε γύρες οι γυροπαγίδες, Νίκο. Όχι ιδιαίτερα. Δεν είμαι ικανοποιημένος. Χθες μέτρησα τη γύρη, κάτσε πόσα πήγα. 13, γύρω στα 15 κιλά έχω μαζέψει, γύρω στα 17-18 κιλά έχω μαζέψει. Αλλά θέλω να φτάσω, να ξεπεράσω τα 40 μου. Αλλά χλωμό το βλέπω. Πέρυσι τέτοια εποχή έχεις μαζέψει πάρα πολλές γύρες. Πολύ περισσότερες. Μα, και πέρυσι δεν είχε πάει καλά. Έχω το βιβλίο εδώ.
αλλά φέτος, παρότι φαίνεται, οι γύρες πάνε λίγο πίσω φέτος. Δηλαδή παρότι ξεκίνησα πιο αργά 10 μέρες φέτος, στην αρχή δεν το καπνίζουμε, άμα χρειαστεί. Λοιπόν, εδώ λογικά, όχι το χανίσει, πρέπει να κοιτάξει το δουλειάκι, μπορεί να βρούμε και σφραγισμένο γόνο. Σίγουρα σφράγιστο γόνο θα βρούμε. Καινούργια βασίλισσα, δηλαδή έχει αρχίσει να γυρνάει εδώ και 5-10 μέρες. Αυτό το κερί εδώ τι είναι? Ποιο? Το κερί. Κάπου το είχε χτίσει και το έχει αφήσει δίπλα. Είναι ιδανικό για γερά λιφία. Ποιο? Έχει δίπλα ένα σαν πιατάκι ένα κερί. Α. Πάρ' το σταυρό άμα το θες, πάρ' το. Καθαρό κερί, 100%. Παραφήνι... Είναι στα καρδιά ρε, κοίτα να δεις πως είναι. Παραφήνι μηδέν. Το Facebook η φωτογραφία που έχω βάλει, του εξοφίλου μου είναι από... Έχεις Facebook? Βέβαια. Σταύρος Χανιώτης, ε. Ναι. Δεν θα γίνουμε φίλοι. Στα αγγλικά με CH το Χανιώτης. Εσύ είσαι Νίκος Ζηλάκος ή το έχεις κάπως αλλιώς? Νίκος Ζηλάκος και έχω ένα φίλο τέτοιο. Με ελληνικούς χαρακτήρες το γράφεις? Νομίζω λατινικά. Πολύ καλά πάει. Έχει σφραγίσει γόνο. Και το άλλο πλαίσιο σφραγισμένος είναι. Μια χαρά. Καινούργιο είναι το κορίτσι εδώ, έτσι. Εδώ έχουμε την κύρη. Άρα πέσει κάνα πλησιάκι να το τσιμπήσουμε. Και τα μικρά τα πιπινάκια. Αυτό έχει λίγο μέλι. Αυτό έχει πολύ μέλι. Λοιπόν, οπότε μέλι γύρι. Ένας γόνος. Δύο γόνοι. Πολύ καλά γεννά, έτσι. Όμορφη. Νέα γέννα. New generation. Νέα γενιά. Εδώ. Τρεις γόνοι. Και θα έχει πάει και στο δίπλα. Α, γύρι θα έχει το δίπλα. Και το αυγουσκούλικο που το έχει. Ποιο? Το αυγουσκούλικο, το φρέσκο γόνο. Στο παγύρι θα έχει. Λοιπόν. Άστο το πλαίσιο να έχει να γεννήσει. Ποιο θα του... Όχι, αυτό έχει μέλι. Θα του βάλω ένα άκτιστο για να το χτίσει αμέσως. Για να το χτίσει κατευθείαν, σε 3 μέρες θα το χτίσει. Λοιπόν. Έχω κόψει για 150 πλαίσια ορθοστάτες για κοντόβαθα πλαίσια. Δεν με ενδιαφέρουν τα κοντόβαθα. Τα κοντόβαθα είναι τα νταντάν που λένε. Ναι. Όχι. Εδώ πάνε, στο κόντρα. Στο έτσι. Πώς λέγονται σου λέει ο άνθρωπος. Τα νταντάν είναι αυτό το μέγεθος αλλά πιο βαθιά. 28,5 πόντι. Α, και εσείς γιατί έχετε κοντόβαθα? Δηλαδή γιατί τα βάζετε στο έτσι, τι διαφορά έχει? Έτσι μου αρέσουν τα κολπάκια. Μόνος μου τα φτιάχνω, μόνος μου τα τραγουδάω. Α, από το σχεδιασμός, όχι ότι ναι. Έχει σχέση με παραγωγικότητα ή κάτι άλλο. Μια πέμπτη. Κοίταξε να δεις, μια τέτοια παραφιά. Για να μαθαίνω δηλαδή, γι' αυτό ρωτώ. Μια τέτοια παραφιάδα το Φεβρουάριο, ναι. Ξεχειμονιασμένη εδώ στον Ταμάρι από κάτω, είχε 8 γόνους. Κοντόβαθή. Ναι.
Το Φεβρουάριο. Το Φεβρουάριο. Για χαρά, δεν του αλλάζω και ψηλή, άστο. Λοιπόν, πάει το πρώτο. Κλέψαμε για ένα πλησιάκι. Τι είναι αυτό? Τρία φτάρι. Φτάρι τρία γόνους. Είναι ένα άφηστο. Για πετρούλα, μπορεί να πιάσει για πετρούλα. Μία. Νικόλα, τα λέμε φίλε. Έγινε ρε Πετρός, θα τα πούμε. Εγώ και αύριο θα είμαι εδώ και μεθαύριο, ξέρεις τώρα. Εγώ ήθελα να περπατήσω το βουνό σήμερα, να το δω, να δω... Πήγα και έβαλα στη Γυψέλη κάτω μερικές έτσι φρέσκες ασπάκες σαν σημάδι, άφησα και ένα μελισσοκομικό αριθμό και ένα τηλέφωνο. Μην πάει κανείς και βάλει... Όχι, δεν πάει. Στην παλιά θέση δεν λες. Το φινάρι είναι πράσινο-πράσινο. Σε καλή φάση. Ακόμα δεν έχει κάνει το μπάκι. Τα λέμε φίλε. Θα τα πούμε Πέτρο, γεια. Αγόρι. Γεια χαρά, χάρηκα κύριε Πέτρο. Να είσαι καλά αγόρι. Ευχαριστώ και εσείς καλή χρονιά να έχετε. Εδώ μάγκα μου θα βάσουμε. Θα έρθουν να πάρουμε για τα κορίτσια από εκεί. Θες βοήθεια εκεί. Να, εδώ άμα τα αφήσουμε βλέπεις γέμισε μπέλης. Γιάννη τρελά. Αλλά για να μείνει καμία δεν μας πειράζει. Θα πάει βόλτα από εκεί. Πάει αυτό. Εντάξει. Πάμε τώρα σε αυτό. Αυτό είναι το άγριο. Κάτσε εδώ την προηγούμενη φορά. Του είχα ανοίξει. Θα το βρει. Χανιώτης, ναι, Χανιώτης. Έχω ένα φίλο Χανιώτης, όχι Κώστα. Τι κάνεις? Κάτι από εκεί κάτω, κάποιο ζώο. Εσύ χθες είστε μια Αλεπού, η οποία έχει έρθει και προχθές. Η οποία είναι σαν σκύλος, που φωνάζεις και έρχεται δίπλα σου. Άντε. Ήμουν να, εδώ καθόμουν. Και σκάει εκεί, από εκεί. Και φωνάζω, έρχεται, πλησιάζει και έρχεται προς τα μένα. Κοίτα, λέω, δηλαδή θα του βγάλω φωτογραφία, τη χαϊδέψω. Και με το που πάει να πλησιάσει εδώ, κάνει μια αίσθηση και βουτάει μισό κιλό ζαχαροζήματο και έφυγε. Αλεπού. Αστραπιά, ναι, πονηρή. Ενώ φαινόταν ότι θα έρθει πάνω μου. Και είχε έρθει και προχθές. Με πλησιάσει και άρχισε και έκλειφα το μπουκάλι αυτό με το ζαχαρόνερο. Κάθε ένα έρθα από πίσω. Εσύ καλύτερα γιατί είναι λίγο σαν πουκάλι. Όχι λίγο, είναι το πράγμα. Άμα έχει πάνω από 6 γόνο θα του φάει πάτωμα. Πρέπει να έχει. Αν και δεν το βλέπω πολύ σφιχτό. Αρχίζουν και ξεγονεύουν τα μελίσια.
Μελάκια, ε. Από εδώ ξεκινάει ο δόντρος. Ένα. Να, δεν μ' αρέσει. Έχει σημασία η ποσότητα του γόνου που βλέπεις, ας πούμε. Βέβαια. Ήτανε το άλλο που ήταν η καλή βασίλισσα που ήταν όλο το τελάρο τίγκα στο γόνο. Ναι, ναι. Αλλά εδώ δεν έχει. Δεν έχει κάνει αυγά. Διακρίνεις εδώ στη μέση. Εδώ είναι αυγά μιας δύο ημερών πρέπει να είναι. Είναι λίγο ξαπλωτάρα, είναι δύο ή τριών ημερών. Ζουμάρι. Αλλά μην πέφτει η σκιά σου, πρέπει να πέφτει. Είναι πολύ ψηλά, τα βλέπεις με το μάτι. Όχι, δεν τα βλέπω. Κοίτα, πρέπει να είναι η πλάτη σου στον ήλιο. Για να τα δεις, έλα πίσω από μένα. Χεσινά αυγά είναι, να τα, εδώ. Ναι, τώρα τα βλέπω. Ναι. Αλλά δεν είναι ικανοποιητική η γεννά, δεν είναι. Δεν θα τα βάλεις κέντρο αυτά, τα καλογεννημένα. Το κέντρο βάζω τώρα σφράγιστο. Και εδώ πρέπει να έχει γύρι. Κλέβουμε ένα πλησιάκι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Εκεί, εκεί. Πέντε γόνο έχει, εντάξει. Πέντε γόνο, άρα εδώ. Άδειο. Όσο είχε έχει δηλαδή. Ναι, δεν έχει ανέβει καθόλου. Μετά από 10 μέρες πώς και δεν έχει γεμίσει με γόνο. Δηλαδή δεν γεννήθηκε εκείνος και να πάει να σου χτίσει άλλα, να σου γεμίσει άλλα. Κοίτα, τα μελίσια είναι... Λόγω του καιρού. Για πολλούς λόγους. Έχω βάλει γύρω παγίδες. Δεν τα ταΐζω όπως πρέπει. Δεν είναι ένας λόγος μόνο. Ναι. Συγκεκριμένα, σου πω την αλήθεια, δεν μου άρεσε η βασίλισσα. Αν και δεν δείχνει χάλια. Δεν είναι για αντικατάσταση, αλλά... Δεν το βλέπω εδώ γύρω κάτω. Πάνω εξάρι, δύο γόρους, άνοιγμα, στις 21. Έχω ξαναδεί. Λοιπόν, του βάλα πάτωμα στις 15 του μήνα, πριν 15 μέρες. Είχε δύο γόνου και 4 κάτω. Στις 15 του μήνα. Πάντα το καπάκι γυρίζουμε έτσι. Να από εδώ να βάζουμε και το πάτωμα. Και για να μην κολλάει πέτρες. Στην ουσία τώρα τα ανοίγω για να τους βάλω άκτιστα. Κάνω τη θεώρηση. Βάζω άκτιστα και τους κλέβω καμιά πίτα.
Δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Για να την παίρνουμε. Αυτό το έχεις βάλει για χτίσιμο και το χτίσανε? Όχι. Το είχα βάλει για γεννήσει. Είχα βάλει μέλι μάλλον εκεί πάνω. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Μέλι βασικά έχει. Η Βασίλη ήταν αυτή. Πού τι? Για γύρνα την άλλη ή ήταν κανένας. Αυτή εδώ. Όχι και η φίνα είναι. Φίνες είναι. Δεν πρέπει να είναι διβαστής. Αρχίζουν και ξεγονεύουν τα μελίσια. Δηλαδή φεύγει ο γόνος και στη θέση του βάζουν μέλι. Α, το κάνει αυτόματα το μελίσι αυτό, ε. Ναι, ναι. Εδώ έχουμε... Εδώ πρέπει να είναι και η Βασίλισσα. Και αυτός πάλι και η φίνα. Εδώ πρέπει να είναι η Βασίλισσα. Εδώ. Ναι. Βλέπεις, έχει γεννήσει εδώ. Είναι όλο ένα σκουλίκι. Να τη Βασίλισσα. Να, πούντε. Ναι. Κυριάκη, ε, είδες. Mm. Τώρα θα την κατεβάσουμε. Άρα έχουμε ένα γόνο εδώ. Σφράγιστος. Δεν βλέπω ανάπτυξη καμία. Και εδώ, δύο γόνους ασφράγιστος. Εδώ είναι όλο σκουλίκι. Είναι ιδανικό για εμβολιασμό είναι πρώτης ημέρας. Πόρε, πόσο γρήγορα το καταλαβαίνεις. Δύο. Και να κλείσουμε κι άλλο ένα. Και αυτό εδώ, δύο πλαίσια να κλείσουμε από εδώ. Το σφίξουμε πιο πολύ. Φεύγει το κουτί αυτό. Γύρι μας. Και ένα γόνο σφραγισμένο. Τίγκα στο γόνο σφραγισμένο. Κοίτα, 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 κοίτα. Όπου και κυφινοκέλια, ε. Κάτσε. Λογικό είναι. Ναι, ναι. Να έχει φινές πολλές. Άρα το βάζουμε εδώ. Βγάζουμε αυτό να δούμε το ασφράγιστο. Κάνουμε αναστροφή παλώματα. Βάζουμε το ασφράγιστο πάνω, κάτω, το σφραγισμένο πάνω. Αυτή θα ξανανεύει πάνω. Δώσουμε το χώρο. Και αυτό το σφραγισμένο, έτσι. Δύο. Και αυτό σφραγισμένος. Και εδώ έχουμε και γύρι. Και σφραγισμένος και γύρι. Αφήνουμε κάτω αυτό. Αυτό είναι πολύ καλό πλαίσιο. Βλέπεις, το έβαλα, τι λέει εδώ, 15 Τετάρτου. Σε 15 μέρες, σφραγισμένος γόνος από άκρη σ' άκρη. Πάνω κι αυτός.
γύρι, πολύ ωραίο πλαίσιο και γόνος. Βασικά γύρι, όχι, από εδώ έχει πιο πολύ γόνος. Λοιπόν, άρα ας το βάλουμε και αυτό πάνω. Και εδώ, μάλλον πρέπει να είναι εδώ. Φυσιολογικά. Α, γύρι, πολύ ωραία. Οπότε έχουμε κάτω, αφήνουμε μία γύρι από τη μία πλευρά. Νάτι. Μία γύρι από την άλλη πλευρά. Νάτι. Εντάξει, δύο γύρες. Δύο ασφράγες τους γόνους. Ας βάλουμε αυτό εδώ μπάσκετ τη λαγενίση. Έχουμε τρεις γόνους κάτω δηλαδή. Βάλω και αυτό μήπως τη λαγενίση. Εντάξει. Οπότε το κάτω τμήμα είναι έτοιμο. Το δύο θάλαμους. Hey. Παρότι έχω τις γυροπαγίδες, βλέπεις έχουν μάζεψει αρκετές γύρες. Και βάζουμε τον από πάνω, τι έγινε αυτό. Είναι πιο ήρεμο αυτό. Καμία σχέση με το άλλο. Λοιπόν, ξανακοιτάσουμε εδώ. Έχουμε γύρι, γόνος. Άρα το βάζουμε εδώ αυτό. Και εδώ είναι η γόνη μας, έτσι. Ένα, δύο, τρεις. Τρεις γόνοι. Οπότε βάζουμε δύο άχτιστα, το ένα ανάμεσα στο γόνο και το άλλο ανάμεσα στο γόνο και στη γύρη. Είναι εδώ, δίπλα στο καπνιστήρι. Οπότε μετά από δύο χρόνια, τρία, βλέπεις η πλαισιά έχεις με αυτόν τον τρόπο, πόσα χρόνια τα έχεις. Έχει τέσσερα, το πολύ πέντε ανακράτηση. Εξαρτάται όμως και το πλαίσιο. Μπορεί να είναι 4 χρονών και να μην το έχει χρησιμοποιήσει πολύ. Και μπορεί να είναι και 2 χρονών και να είναι μαύρο. Εξαρτάται αν γεννάει η Βασιλίσσα. 7 και 7. Και έχουμε πόσο γόνο, 4 κάτω και 3 πάνω. Ξυλάκι το βάζουμε για να έχουν πρόσβαση μέλισσες, δεν μπαίνει το πανί από πάνω. Thank you.
κάτω ήταν 4 γόνοι, 3 γόνοι, συν 2 άκτες. Αυτό θα τα ανοίξουμε, εδώ ήταν βασιλοτροφία. Σε ποιο? Αυτό. Είναι σαν τα άλλα, είναι καινούργια βασιλοτροφία, αλλά δεν χρειάζεται να βασιλοτροφία. Δεν είχε καμιά, έχουν κάνει κοιλιά δηλαδή τις τελευταίες δεκα... Όχι κοιλιά, δεν αναπτύσσονται μάλλον τις τελευταίες δεκα μέρες. Λοιπόν, στις 21 του μήνα του βάλα δεύτερο πάτωμα και 6 γόνους, 4 γόνους κάτω και 2 πάνω. Για να δούμε, θα δούμε. Το γεγονός ότι έχει γύρω παγίδες δεν εμποδίζει την ανάπτυξη. Ως ενός σημείου, ναι. Κοίτα, δεν δυσκλεύω όλη την κύριε. Κάποιες μέρες τα αφήνω ανοιχτά, δύο μέρες τα αφήνω ανοιχτά, δύο μέρες κλειστά. Πρέπει να έχεις την πλάτη στον ήλιο. Πού είναι ο ήλιος? Πρέπει να έρθεις από εδώ που είναι ο ήλιος. Τι πάρ' το εσύ από. Μάρι, ναι, Μάρι. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι super power. Να σκέψει λίγο πού σου. Αλλά είναι και μεσημέρι, λίγο για βοσκή, έτσι. Απόγευμα όταν το ανοίξει αυτό είναι γεμάτο. Αύριο θα το ανοίξει. Λοιπόν, αυτό το έχω βάλει ένα πολύ καλό πλαίσιο με γύρι εδώ. Σκέφτομαι να το βγάλουμε αυτό το πλαίσιο, να το βάλουμε ένα άδειο, μπας και γεμίσουμε αυτή αύριο. Δώσουμε λίγο χώρος. Βλέπεις, δεν το έχω καπνίσει ακόμα. Μας γράφεις? Μας γράφω. Το μόνο κακό που έχουν αυτές οι ψέλες είναι ότι δεν βγαίνει το πρώτο πλαίσιο εύκολα. Είναι στιμωγμένο παιδάκι. Όλο γόνος είναι, έτσι, ασφράγιστος γόνος, είναι σκουλίκι μιας ημέρας, είναι αυτό έτοιμο για εμβολιασμό. Και από εδώ, εδώ είναι σκουλίκι δύο ημερών. Γέννησε πρώτα από αυτήν την πλευρά και μετά πήγε από την άλλη. Ε,
Εδώ έχει σφραγισμένο και ασφράγισε το γόνο. Και από εδώ το ίδιο. Και μπόλικη γύρι τακτοποιημένη. Γιατί ωραία. Και αυτό έχει γόνο, δηλαδή είναι τούρμπο το μολυσάκι, έτσι. Γόνο και εδώ και γύρι. Και πολλά μελάκια έχει. Και άλλο γόνο εδώ, έλα ρε φίλε. Καμία σχέση με το άλλη μεριά του βουνού που είμαστε. Τέσσερα γόνο έχει αυτό. Οπ. Οπ, αυτό δεν μου άρεσε. Και ένα κελί εδώ. Τι δουλειά έχει το κελί, τώρα τρελάθηκα. Και εδώ κοιτά. Γόνο ασφράγιστο. Δεν με πειράζει ο γόνος. Το κελί που κολλάει τώρα. Κάτσε ρε, θα τρελαθώ, κάτσε. Πρέπει να βρούμε τη μάνα και να σπάσουμε το κελί. Τι είναι η Ασμινούλη σε αυτό με λύση. Δεν πιστεύω. Γιατί βλέπω δεν έχει πολύ πλήσιμο, μόλις το άνοιξα. Κάτσε να δούμε εδώ. Εδώ πρέπει να είναι η μάνα. Πάτε. Δαρντάνα. Λοιπόν. Άρα χαλάς εκείνο το βασιλοκέλι. Όχι, δεν θα χαλάσω τίποτα. Περίμενε. Περίμενε, θα δείξεις εδώ κάτι. Μπορείς... Ό,τι θες, ό,τι θες. Ό,τι τι γράφεις. Δεν πειράζει, την ακουμπάω κάπου άμα είναι. Μισό λεπτάκι. Να συνειδητοποιήσω τι έγινε εδώ. Τη μάνα την άφησε έξω τώρα. Ναι, μην την βάλεις μετά. Είναι τρελό που συνέβη. Γιατί είναι τρελό? Γιατί έχει μάνα πολύ καλή. Ναι. Έχει γεννήσει σε τέσσερα πλαίσια. Και είναι ενός μήνα αυτό. Δηλαδή αυτή γεννάει 8 μέρες. Έχει γεννήσει τέσσερα πλαίσια και έφτιαξε βασιλοκέλι. Τώρα τι θα κάνουμε όμως. Μήπως νιώθει ότι δεν χωράει και σου ετοιμάζεται για σμινουργία γιατί είναι μικρό το μελίσι? Όχι, όχι, όχι. Αλλά. Ναι, δεν σμινουργεί. Θα α, είναι νέα βασίλισσα. Τώρα ρε εσύ, είναι, αυτή η βασίλισσα είναι 8 μέρες έχει αρχίσει και γεννάει. 10 αφού βρήκαμε σφραγισμένο, μάλλον πάνω από 10. Πάνω από 10 αφού βρήκαμε σφραγισμένο. Οκεί δεν θα κάνουμε όμως, παιδί. Δεν θέλουμε να πάει τίποτε χαμένο. Θα το πάρουμε αυτό πλαισιάκι, αυτό είναι με το κελί. Θα βάλουμε... Κορίσω. Θα βάλουμε τη μαμάκα μέσα, εδώ δεν ήτανε. Ναι. Και είναι έτσι. Ξανατρέκαρε. Αλλά να πήγε από πίσω. Νάτι, δεν φεύγει η μάνα, νάτι. Κοίτα Νταρντάνα, ε. Την έχασα το, νάτι. Θηρίο είναι. Λοιπόν, κοίτα, βάζει το κεφάλι της μέσα, κοιτάζει αν είναι καθαρό το κελί και τώρα βάζει τον κόλο της μέσα. Επ, μου το χάλασε. Δεν της άρεσε. Δεν της άρεσε μάλλον. Βάζει το κεφάλι μέσα, ελέγχει αν είναι καθαρό. Και τώρα βάζει τον κόλο της μέσα. Ούτε σε αυτό. Οι καθαρίστες δεν δουλεύουν σωστά μάλλον. Ή μπορεί να έχει... Ότι δεν έχει, ξαναβάζει το ίδιο κελί. Ωπ, τη βλέπεις. Κάθεται μέσα και γεννάει... Σε
Τι το κάνει το αυγό, το δες στο βάθος του κελιού. Ίσα ίσα που φαίνεται. Λοιπόν, οκ. Okay. Αφού είσαι έτσι τρελό κορίτσι και μας κάνεις τρέλες, θα σε τρελάνουμε για εμείς λίγο. Λοιπόν, για κάτσα τσεκάρω πόσο φύγει. Πολύ καλό πλαίσιο, Θεόβαρο. Είδες που θέλανε έλεγχο τα μελίσια. Καλά, θα το σπάει το κελί. Αυτό είναι τρελό, δεν το έχω ξανασυναντήσει. Μάνα καινούργια, να γεννάει τόσο καλά. Να μην γεννάει, εντάξει. Να έλεγες, ρε παιδί μου, το κάνουν την αντικαθιστούν. Εγώ, κύριε, γι' αυτό γεννάει έτσι τρελά. Γιατί έχω βάλει αυτό το πλαίσιο γύρι, είναι όλα τα λεφτά. Τις βάζουμε ένα άσπρο πλαισιάκι που αρέσκεται αυτήν την εποχή να γεννάει εδώ στα άσπρα, γιατί έχει ανέβει. Γιατί το κάνεις έτσι από πάνω το γδάρες? Για να φύγει το κερί. Θα σε ταΐσουμε. Πρόσω λίγο, γιατί κάτι τα έχει. Τώρα, μην ξαναδείς τι κάνω. Φυλάζουμε τον πληθύσμα με το βουτσάκι. Το κόψει. Θα το βάλω σε ένα άλλο μελίσιο που δεν έχει μάνα. Έχει πολύ καλά χαρακτηριστικά τη μάνα, οπότε και το άλλο θα πάρει. Λοιπόν, πάμε να βρούμε αν μην ξέρει. Όσα βλέπεις τα βρω είναι έτοιμα για... Εδώ είχα μια ατυχία, την έβαλα τη μάνα και βγει από το κελί. Ναι. Την είχα βάλει μισοπεθαμένη. Δεν φέραμε καπνιστήρι, να πάνε στο φερό. Δεν χρειάζεται. Αυτό προχθές το φτιάξα, έτσι. Ναι. 27 του μήνα. Και νομίζω ότι την είχα βάλει νεκρή τη μάνα. Όχι νομίζω, ήταν... Βέβαια μου ξανατύχει να είναι εντελώς χάλια η μάνα. Και με το που μπαίνει στην Κυψέλη, μετά την άλλη μέρα τη βλέπω ζωντανή. Εγώ το έλεγξα και χθες, δεν τη βρήκα. Οπότε τι θα κάνουμε τώρα, θα το ξαναελέγξουμε. Και θα βάλουμε αυτό το πλαισιάκι. Και θα πάρουμε το από εδώ να το πάμε εκεί, ε. Όχι, από εκεί τελειώσαμε, του βάλαμε ένα άντι. Περίμενε, να ελέγξουμε πάλι για τη μάνα, μπει αυτό μέσα, να είναι έξω. Κρυώνει το κελί. Λοιπόν, κοιτάμε για τη μάνα σε αυτό. Μάνα δεν υπάρχει, δεν πρέπει να τη βρούμε τη μάνα φυσιολογικά. Περίεργο το ζούνισμα έχει, ε. Πρέπει να είναι ορφανό αυτό. Το ακούς. Σαν να κλαίνε κάνουν. Ναι. Άμα τη δω τη μάνα εδώ, λέω ότι την είχα βάλει ανέστη. Σημαίνει ότι
ανασταίνουν νεκρούς τις μελίσσες, άμα θέλουν. Όλοι εδώ αν είναι η μάνα. Δεν θα έπρεπε να κάνουν βασιλοκέλια, μα είναι ορφανό. Ναι, αλλά ξέρεις τι, μπορεί όμως να μην του είχα δώσει ανοιχτό γόνο. Για να κάνουν βασιλοκέλια πρέπει να έχει ανοιχτό γόνο. Θα ψάχνει για τη μάνα. Δεν φαίνεται εδώ καμιά μάνα να υπάρχει. Και επειδή είμαι ψηλιασμένος, επειδή την είχα βάλει ψήλο ανέστητη, μας ήρθε κουτί αυτή η κατάσταση τώρα. Θα βγει καλή βασιλισσούλα από εδώ. Ότι θα γούσταρα να την έβλεπα. Πάνω να φτιάξουμε ένα εδώ, βλέπεις. Είναι ψευτικό, όχι, original. Βασιλικός, ε. Ναι. Έλα. Κάνε έτσι με το χέρι σου. Άπλωσε το δάχτυλο έτσι. Λοιπόν, για να βεβαιωθούμε ότι δεν έχει άλλο κελί, κάνουμε αυτό το πραγματάκι, κοιτινάζουμε. Αυτό δεν είχε βασίλισσα, μάλλον δεν θα πουληθεί αύριο. Αλλά μπορεί, έχει βγει, μάλλον να δούμε αν έχει αρχίσει να γεννάει. Όχι, τι να έχει αρχίσει, αφού προχθές σε βάλα βασίλισσα. Θα τη δούμε, ξέρω εγώ. Ωχ, την έχουνε κάπου. Την έχουνε πέσει. Είδες καμιά βασίλισσα εκεί από τη μάζα, όχι. Αυτό δεν είναι καλό που είδα τώρα. Την πνίγουνε τη βασίλισσα. Τι να πω ρε. Δεν βλέπω βασίλισσα και βλέπω κυρία. Κι όμως είχα βάλει βασίλισσα εδώ. Πάμε λίγο. Μια κάργα. Γύρι κάργα. Και μέλι και γύρι κάργα, φουλ. Αυτό το πλαίσιο είναι όλα τα λεφτά, φίλε μου. Απ, να το, το κελί. Να το το κελί και τι έγινε η βασίλισσα. Γιατί... Δεν έχει βγει η βασίλισσα. Κλειστό δεν είναι. Κλειστό είναι, θα έπρεπε να έχει βγει όμως. Άρα είναι νεκρή εδώ. Δεν κάτσε να το ανοίξω. Κάνουμε και το βιβλίο τώρα. Αν υπάρχει λιμανιστέρι, αλλά... Κόβουμε γύρω γύρω από κάτω. Το παιδί σου είναι ζωντανή. Και σαρική κάνω τώρα. Νομίζω ότι είναι ζωντανή. Νάτι. Ζωντανή είναι, ζήτω. Λοιπόν, άστε λίγο να σπάσω κάτι κελιά που έχω βρει. Αλλά ρε, πότε αυτή την έχω βάλει προχθές να μου. Μήπως κάνει και λίγο για σπάσιμο αυτά ένα δύο. Μας φύγει η βασίλισσα εκείνη, είναι έτοιμη να βγει. Σπάμε τα κελιά. Αν και δεν χρειάζεται αυτό, μαλακίες κάνει. Δεν χρειάζεται, ξέρεις γιατί, γιατί άμα βγει η βασίλισσα θα σπάσει αυτή. Λοιπόν, οκ. Okay. Μια χαρά, ωραία. Τώρα θα βγάλουμε τη βασιλισσούλα. Καταβρέχουμε λίγο με τέτοιο. Σιρόπι. Με σιρόπι. Και απελευθερώνουμε τη βασιλισσούλα. Το έχεις ξανακάνει. Πολλές φορές. Τι λες τώρα.
Χωρίς να την τραυματίσουμε όμως, σιγά σιγά. Έλα κοπέλα μου, έλα, γιατί δεν βγαίνεις. Ανάποδα πάει να βγει. Όχι, έτσι βγαίνει, το κεφάλι κάτω. Δεν θέλω να τη ζουλήξω, μην της... Δεν θέλω να την τραυματίσω και, κοίτα, και είναι και πολύ ωραία. Θηριάκι θα είναι. Κάνει προσπάθειες να βγει μόνη της, βλέπεις. Πώς κινείται. Γιατί όμως δεν βγήκε τόσες μέρες. Περίμενα να βγάλω το γάτι. Ένα νηστέρι θέλω γάμο. Είναι επικίνδυνο με το νηστέρι. Έχει τα φτερά, δεν θέλω να τις τραβάτες τα φτερά. Έλα βγες κούκλα μου. Και σαρική γιατρέ να μαθαίνεις. Να τι. Αχου. Τραυμάτισα λες. Δεν βλέπω πολύ ζωηρή. Δεν βγάζεις ένα τελάρι να την ακουμπήσει κατευθείαν στο... Καταρχήν να δούμε τι κάνει. Δεν τη βλέπω σε εδώ ζωηρή. Εν πάση περιπτώσει, μπορεί να τη συνεφέρουν και οι μελισσούλες να ανταέσουν από το. Εμείς την αφήνουμε εδώ. Έργο κι αυτό. Ξέρεις τι, άμα τη βάλω σε ένα τελάρο θα πέσει κάτω. Πώς θα το γυρίσω. Και τώρα δηλαδή μπορεί να πέσει και βουίζει το μελίσι. Έλα μωρή, και είσαι ομορφούλα. Λοιπόν, το αφήνουμε έτσι και άμα επιβιώσει, επιβίωσε. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Τρελό, έπρεπε να έχει βγει όμως από 27 του μήνα, στις 28, άντε στις 29 και έχουμε πρώτη. Έχει καθυστερήσει 2 μέρες να βγει. Κοίτα, τώρα θα πάνε οι μέλισσες και αρχίζουν να την κλείσουν, να την... Έτσι να μην πέσει κάτω. Δεν βλέπω να την πλησιάζουν. Πάνε, πάνε, μην με πάρει μυρωδιά. Την έχουμε γεμίσει με ζαχαρόνερο. Κάτι έχει πάθει τώρα αυτή. Και μάλλον γι' αυτό δεν μπορούσε να βγει. Και αυτό το κάτι το έπαθε. Πρέπει να τραυματίσετε και το κελί κατά τη μεταφορά, γιατί είναι σε τέλειο έντομο, δεν έχει πρόβλημα οπτικά. Θα το σκεφάζω. Αυτό εντάξει, δεν είναι για πουλμα, το είπα το μελισσάκι, το ήξερα έτσι κι αλλιώς. Είναι μέρα που λείπουν πολλές μέλισσες. Το απόγευμα λέγε... Τίγκα. Κάθισε μπροστά. Καλά, δεν πειράζει, εντάξει.
θα δούμε. Ο πόνος θα πάει. Τίποτε. Εδώ όλο φρέσκος πόνος, έτσι. Και από εδώ. Άρα έχει δύο πλαισιάκια αγώνα. Και το άλλο ήταν σφραγισμένο, το είδες, έτσι. Μου πιάνεις ένα πλαισιάκι λευκό, κατά προτίμηση. Τώρα δεν ξέρω αν θα γεννήσει αύριο εδώ. Άμα γεννήσει, γεννήσει αλλιώς, θα το πουλήσω το δεσάρι. Καταλαβες. Θέλεις, έτσι, σου κάνω καλύτερη τιμή άμα, άμα είναι ένα, για ένα άδειο πλαίσιο δεν θα το πληρώσω, εννοείται. Αλλά θα προτιμούσα το, να το κράταγα, για μισή τα δεν έχω πλήσει. Κατά τα άλλα πλώ ασφίσεις, πλώ παραθιάδες. Λοιπόν, συμπαθητικά πάει, μια χαρά είναι. Εδώ είναι λίγο πιο καθυστερημένη από την άλλη, καθυστέρησε να αρχίσει να γεννάει, έτσι. Πάμε στο δίπλα, το δίπλα. Και προσπαθώ να κλέψω, δηλαδή αυτό είχε δύο γόνους, έτσι. Αν αυτό έχει τέσσερις γόνους, θα πάρω τον αγώνα να το βάλω εδώ, να είναι ίσα. Αλλά δεν φέρνω γόνους από τα άλλα, τα μεγάλα. Ναι. Δηλαδή είναι αυτοδημιούργητα τα μελίσια όσον αφορά τους γόνους. Θα βοηθάω μόνο με μέλι και γύρι. Καλά. Έχουμε ένα θέμα εδώ στο πρώτο πλαίσιο. Δεν το έχει γεννήσει αυτό. Δεν το έχει γεννήσει. Ή όχι, το έχει κοιμάτα αυγά. Σήμερα τα γέννησε. Δεν κατσαβιά, τι άλλο μπορεί να έχει. Αυτό εδώ το έχει μέσα στο πόντο. Το έχω βάλει μέρες αυτό και σήμερα ξέρω τι άλλο γέννησε. Να τη βασίλισσα, κοίτα. Τίλωσε. Ντι, να τη. Τρέχει, την έχουμε έτσι αποκαλύψει. Λοιπόν, τα αφήνουμε όπως είναι. Το πειράζουμε, έχει δύο ή τρία, τώρα δεν είδα, μάλλον τρία, αλλά ας το πειράζει όσο έχει. Γεμάτο αυγά είναι αυτό, έτσι. Μπράβο το σου κορίτσι. Και με σε τι δύσκολες συνθήκες να δεις, τα έφτιαξα αυτά. Λέω, ήταν Μεγάλη Πέμπτη τότε. Μεγάλη Παρασκευή μου, αλλά τη Μεγάλη Πέμπτη δεν μπορούσα να ανέβω, γιατί είχε χιονίσει την πάρνη. Κανονικά τη Μεγάλη Πέμπτη έπρεπε να ντάξει. Αλλά όταν έχει κρύο, έχω παρατηρήσει ότι τα βασιλοκέλια δεν σκάνε τις προγραμματισμένες ώρες που περιμένεις. Έχουν μια μικρή καθυστέρηση. Πάει και αυτό. Μια χαρά. Θα το ξανανοίξουμε το πρώτο, να δούμε τι γίνεται στο βασίλισσα. Τι απέγινε. Στούφτους του να μην μάθει. Θα του κάνεις. Τι να σε κάνεις. Θα το δούμε λίγο. Πενταράκι, ωραίο, ε. Αυτό πρέπει να έχει χτίσει και ένα κεράκι. Βλέπεις 33 του 15. Την ημέρα που το έφερα μάλλον. Αλλά... Α, όχι. Πιο μετά το βάλα. Αποκλείεται την ημέρα που το έφτιαξα του βάλα η κέρα. Για δούμε, το έχει χτίσει όμως. Βλέπεις το πλαίσιο είναι παλιό, αλλά τα ανακυκλώνω τα πλαίσια. Το κερί είναι καινούριο, θα δεις τι είναι.
ενός μήνα. Ωραία, όχι μόνο το έχει χτίσει, έχει γεννήσει κιόλας το κορίτσι. Για να δούμε κι άλλο ένα πλαίσιο μεγόνι, να δούμε πώς γεννάει. Τι είναι εδώ, τι. Έχει βάλει αυγουλάκια, αλλά λίγα, γιατί λίγα. Βάλτε πιο κοντά εκεί. Κοίτα, εγώ θέλω να έχουν οι παραφυγές να έχει 2-3 γόνο. Βλέπεις. Δεύτερο γόνο. Σφραγισμένο. Σφραγισμένος. Εδώ πρέπει να έχει γύρι. Μέλι. Μέλια. Απ' την άλλη τι έχει. Κενό. Λίγο μελάκι. Ναι. Τώρα οπότε φαντάζομαι. Δύο γόνοι είναι εδώ, αυτό. Μπορεί να είναι και 4 γόνοι, περίμενα να σου πω. Γιατί αυτό εδώ που το είδα, όχι αυτό, αυτό εδώ, θα το κοιτάξουμε καλύτερα, είδα λίγα αυγά. Αλλά επειδή δεν βλέπω και τόσο καλά, από εδώ δεν φαίνεται να έχει. Είναι ο ήλιος από εκεί, τώρα τα βλέπω. Έχει λίγα βουλάκια και από εδώ. Κάτι μελάκι. Καλά, βλέπω, δεν μπορώ να τα δω. Έλα από εδώ, να δεις να έρθει εδώ. Εδώ, αυτή η περιοχή είναι γεμάτη αυγά. Ποια? Εδώ, που σου δείχνω στον κύκλο. Α, πέφτει η σκιά σου τώρα. Άμα πέφτει η σκιά, αποκλείεται. Γεμάτη, έχει αυγά πάντως. Ναι. Οπότε, εγώ λέω να τα αφήσουμε έτσι εδώ. Α, για να δούμε και το άλλο πλαίσιο, μήπως έχει τίποτε. Α, δούμε. Ναι, και το άλλο έχει γόνο. Οπότε άρα τρία έχουν σφραγισμένο γόνο. 3,5 γόνο έχει. Αν υποθέσουμε και αυτό για μισό γόνο, έτσι. Ναι. Οπότε άστο εδώ και αυτό στην ησυχία του. Βάλτε και αυτό εδώ ανάμεσα. Βάζουμε το σφράγιστο γόνο ανάμεσα στα δύο σφραγισμένα. Μπας και αξιωθεί να γεννήσει σήμερα. Γι' αυτό τι κάνουμε και τι. Αλλά και έτσι να είναι, είναι μια χαρά. Έχει τρία πλαίσια γόνο. Λάκι του. Ηγετικά λίγο. Το ηγετικό είναι 150. Εδώ στα πλάγια. Γιατί δεν του έχω βάλει πλαίσιο. Βλέπεις, αυτές οι γλώσσες λέγονται. Το καλάκι. Έχει σκίσει, όχι χθες το βάλα, ναι, δεν έχει προλάβει ακόμα το σκίσει. Κοίτα πως θα μπουν μέσα. Τη δυναμικότητα του μελισσιού τη βλέπεις λοιπόν το απόγευμα και πριν το φυσήξεις. Τότε φαίνεται αν είναι δυνατό το μελίσι. Τώρα και λείπουνε μελισσούλες και το φυσάμε και. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτό εδώ τι έχει γύρι. Πολύ ωραίο πλαισιάκι. Και πάμε εδώ, σκοτωμένη βγάλτε. Και εδώ έχει ένα πολύ ωραίο πλαισιάκι με σφραγισμένο. Να το. Τέλειο. Full. Power. Και πρέπει να έχει τρία πλαίσια με. Πες το, με γόνο. Δεύτερο. Πού είναι ο ήλιος. Ξέρεις, άμα δεν ήταν νετάρο στον ήλιο, δεν φαίνονται τώρα τα γόνα. Έχει αυγά. Έχει, γεμάτο αυγά είναι αυτό. Εδώ πρέπει να είναι και η βασίλισσα. Να την είδα. Μόλις το τουμπάρω στο μέρος που θα έρθει από πάνω μας. Να την. Πουντί. Ξαναπήγε από πίσω, ρε πλάκα μας κάτι. Βάσου, το στην είδα, ναι, είναι θηρίο.
Εδώ γεννάει το κόριτσι. Κοπέλα. Αυτά τα αυγά τα γέννησε σήμερα ή χθες. Όταν είναι όρθιο το αυγό είναι η μέρα, έτσι. Mm. Αυτά είναι ψιλοπλαγιασμένα. Να τη. Αυτή είναι. Όχι, όχι, πιο πάνω, πιο πάνω. Στο κέντρο και πάνω. Να τη ρε, πάνω. Α, ναι, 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 ναι. Ψηριάκι, ε. Φτου, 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 φτου. Και αυτή η βασίλισσα είναι 10 ημερών τώρα, έτσι. 30 Μαρτίου έκανε τον εμβολιασμό. Όχι, 10, είναι 20 ημερών. Σε 11 Απριλίου βγήκε από το κελί της. 10 ή 11 Απριλίου. Έλα, γεια μου. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Θα τις βάλουμε άλλο ένα ή όχι. Ας το έτσι. Είναι το δουγενής. Πιάσε ένα πλησιάκι. Είναι για φρέσκα τα πλαίσια, 14. 14, 12, 10 είναι αυτό, σου παλιό. 13. Κοίτα, εγώ δεν βάζω τώρα, δεν κάθομαι να ξεχωρίσω ποια πλαίσια είναι παλιά να τα σπρώξω να φύγουν. Ίσα ίσα από τα μαύρα τα έβαζα στα δικά μου μελίσια, γιατί το χειμώνα, μάλλον στην αρχή της άνοιξης, που είναι χαμηλές θερμοκρασίες, γουστάρει τα μαύρα η βασίλισσα. Τώρα που ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες, γουστάρει τα άσπρα πλαίσια. Τόσο, διαγερτική τροφοδοσία. Βάζουμε και αυτό. Βάζουμε και αυτό. Είναι κομπλέ και αυτό. Πάμε να δούμε και το άλλο. Κοίτα, και αυτό έχει αρχίσει και χτίζει, βλέπεις. Κυριάκι και αυτό. Είδα τι έχει φτιάξει. Όταν βλέπεις τέτοια, σημαίνει ότι το μελίσι είναι δυνατό. Είναι υγιέστατο που χτίζει και δυνατό. Γύρι μέλι. Βλέπεις. Ναι, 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 ναι. Και άλλο γύρι μέλι, όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Το ένα θα φύγει. Τι έγινε, δεν έχει γεννήσει εσύ. Μέλια βλέπω, ε. Εδώ έχουμε θέμα. Τι έχει διαρροή, δεν είναι καλό. Το μάτια σου. Όχι, έπρεπε να γίνει, άμα δεν έχει και εδώ γόνο, σημαίνει δεν γεννάει βασίλειο. Γεμάτο γόνο είναι. Άρα γιατί όμως δεν έχει γεννήσει εκεί. Τι ωραία βασίλισσα, την είδες. Ναι, την είδα. Ταρντάνα. Ναι, ωραία είναι, αλλά δεν με ικανοποιεί. Είναι ο γόνος. Ωραία το έχει γεννήσει στο ένα πλαίσιο. Αλλά γιατί δεν πήγε στο δίπλα, δηλαδή που είναι άδειο. Λες να έχει και να μην το είδαμε. Γιατί ήταν να γυαλίζει πολύ, άρα μέλια δεν είναι αυτά. Γιατί δεν βλέπω, δεν βλέπω καλά, έχω και τη μάσκα. Πάμε και πώς καμία.
αυτό που δεν έχει μέλια δεν έχει βάλει αυγά. Νέο χτίστα είναι αυτά. Όχι, αυτό είναι 12-16-14. Παλιό πλαίσιο. Περσινό. Φάσκα τώρα. Πώς ήταν, ήταν έτσι. Έτσι. Θα το φτιάξουμε λίγο καλύτερα το τάξη. Είναι λίγο λειψό αυτό. Ένα γόνο δεν έχει αυτό. Ένα γόνο, αλλά ξέρεις τι. Καλό γόνο. Μου κάνει εντύπωση που δεν έχει γεννήσει και σε άλλα πλαίσια. Να ήταν διάσπαρτος ο γόνος, θα έλεγα δεν είναι καλή βασίλισσα, αλλά βλέπεις είναι συμπαγής ο γόνος. Και αυτή η βασίλισσα τις ίδιες μέρες έχει, 15 μέρες. Ναι, η ίδια γενιά είναι. Μήπως γεννήθηκε πιο μετά, ξέρω εγώ. Δεν είναι 15, είναι 10. Μα έχει σφραγισμένα. Η ηλικία της την καταλαβαίνεις, να, κοίτα πλαίσιο εδώ με σφραγισμένο γόνο. Αυτό είναι πολύ καλό πλαίσιο. Πολύ καλό πλαίσιο. Και αυτά που λείπουν έχουν σκουλίκια μέσα. Θα το φτιάξουμε ως εξής το μελισσάκι. Και έχει γύρες, δηλαδή δεν δικαιολογείται. Δεν του λείπει κάτι. Οπότε και αυτό τεσσάρι δεν θα γίνει πεντάρι. Και φαίνεται πολύ δυνατό ρε σχτίζει. Δεν έκανε ψεύτη. Πάει και αυτό πάντως, το είδα. Πάμε τώρα να δούμε κάποια μελισσάκια που έχουν γεννηθεί με διαφορά 5 μέρες μελισσές από ότι αυτές. Δηλαδή έκανα βασιλοτροφία στις 30 και μετά έκανα και στις 5 του μήνα. 6 μέρες διαφορά. Ωρε θηριάκι. Καλό. Έχουμε μέλι γεμάτο και γύρι, μέλι γύρι, έτσι. Εδώ έχουμε ένα πλαίσιο το οποίο δεν είναι τόσο καλοφτιαγμένο. Τι έχει βάλει μελάκι. Γόνος, πολύ καλός. Είναι ασφράγιστος το υπόλοιπος, έτσι. Γεννάει γαμάτα, κοίτα εδώ πλαίσιο που τον έχει σφραγίσει. Και αυτό σου λέω γραμμάει γαμάτα, κοίτα. Άψογο. Πολύ ωραία αυτούς. Και το τελευταίο. Δεν έχει άλλο. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, ένα που έχει 6, άλλο ένα πρέπει να έχει, πενταράκι δεν είναι. Το θα του βάλουμε εμείς, κοίτα θα κάνουμε, θα του βάλουμε αυτό το μελάκι από εδώ. Από αυτή τη μεριά και θα του βάλουμε εδώ δίπλα, ανάμεσα ένα άδειο, αυτό που μου είχατες πριν. Κατάλαβες τώρα, άμα είχες φέρει τις κυψέλες σου, τσάπ, θα τα βάζαμε μέσα, δεν θα τα άνασα τον αμάβριο, αλλά ξέρω, θα σου το πω κι εγώ. Έχει γύρι, δεν πειράζει. Ναι, θες να σου φέρω άλλο.
Γι' αυτό σου λέω, ήθελα μια εβδομάδα ακόμα. Δηλαδή, αυτά σε μια εβδομάδα θα έκανε μπαμ. Θα είχαν γεννήσει και σε αυτό το πλαίσιο που έχουμε βάλει. Δεν πειράζει, δεν με χαλάει, γιατί σου λέω... Πες το. Το πολύ να σας τα δώσω, όχι πεντάρια, τεσσάρια ρε παιδί. Άμα δούμε δεν έχει γεννήσει το πλαίσιο αυτό, θα το αφαιρέσουμε. Θα μου δώσει 50 ευρώ, θα μου δώσει 60, ξέρω. Θα βρούμε στα λεφτά, μην ανησυχείς. Αλλά το θέμα είναι ότι άμα τα είχα μια εβδομάδα θα ήταν τούρμπο τα μελή. Στην περίπτωση που σκάνε. Εδώ για να δούμε. Είναι από τη δεύτερη βασιλοτροφία. Έχουμε 6 μέρες διαφορά, έτσι. Θα είναι λίγο ελαφρώς πιο πίσω. Σκέψω τα προηγούμενα. Θα βρούμε ένα μισή πόνο. Δεν θα βρούμε καθόλου. Στο παρόν δεν έχω βρει. Βλέπεις πόνο. Μέλια γύρες βλέπω από εδώ. Εδώ πρέπει να κάτσουμε να δούμε τους βαθμούς, δεν μ' αρέσει ο βουνός. Δεν είναι για πλήγμα αυτό. Αυτό το μελίσι δεν το πουλάω. Εκεί έχω πολλά πουλές. Πάσχομαι, αυτό δεν θα το δώσω, θα το αφήσω να το παρακολουθήσω. Δεν θα είναι χρόνο, έτσι αλλιώς να κλείσω. Θα το παρακολουθήσω γιατί μπορεί να είναι και κυφινογόρος και να είναι αρενοτόπο. Εκτός να βρούμε τη βασίλισσα τώρα. Τι κοιτάζω. Την ιδέα. Δεν είναι. Για σίγουρα υπάρχει βασίλισσα, αφού την έχω βάλει σταυρό, υπάρχει βασίλισσα. Και έχουμε δει γένα, αλλά δεν ξέρω μήπως... Δεν μπορείτε. Οπότε από αυτά έχουμε δύο που αυτό και το άλλο, έτσι. Με τη βασίλισσα που βγάλαμε με την Κεσαρική. Αυτό που βγάλαμε την Κεσαρική δεν είναι καλό και αυτό εδώ. Το από εκεί. Κάτσα, με έχει αρχίσει και γεννάει. Γιατί αυτές μπορεί να μην έχουν ξεκινήσει να γεννάνε. Μπορεί να γεννήσουν και στις 5 του μήνα. Δεν έχουν ξεπεράσει τα όρια, δηλαδή δεν νομίζω να βρούμε σφραγισμένα χρόνο εδώ. Το άλλο που είδαμε τι είχε. Α, είχε ένα γόνο. Ναι, αυτό είναι καινούργιο βασίλισσα. Δηλαδή δεν έχουμε και τρελές απαιτήσεις, αλλά βλέπεις είναι δυνατό. Ωραία, μέλι γεμάτο. Καρύ, θεόβαρο και γύρι. Πόσο μέλι βγάζει ένα τελάρο? Στην καλύτερα βγάλει 2 κιλά. Αυτό πρέπει να είναι γύρω στο 1,5-1,800. Βαρύ. Αυτό εδώ είναι άδειο και πρέπει να έχει γόνο. Άντε άμα δεν έχει από εδώ, έχει από εδώ. Ούτε από εδώ. Κακό αυτό. Εκτός αν έχει εδώ, το τελευταίο.
Φιαράκι είναι αυτό. Φιαράκι. Τώρα ξεκίνησα για να έχει αυγά. Βλέπεις? Δεν τα βλέπεις, να τα δεις. Τα βλέπω εγώ, είναι γεμάτο αυγά από εδώ. Άρα το κορίτσι τώρα ξεκίνησε και από εδώ το ίδιο όλα αυγά. Αυτή ξεκίνησε πριν δύο μέρες να γεννάει, τρεις. Να τη. Ες, μια χαρά είναι. Δημιουργήματά μου. Στην κυριολεξία, γιατί αυτές θα γινόντουσαν εργάτριες αν δεν τις έβαζα εγώ μέσα σε κελιά. Η αφορά της εργάτριας από τη Βασίλισσα είναι η τροφή. Η Βασίλισσα τρώει μόνο βασιλικό πολιτό. Ελάχιστο ζάχαρο νερό για να μην μπλοκαριστεί η Βασίλισσα. Κάτσε, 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 κάτσε. Να μην το σκαλίζουμε και αυτό το ίδιο θα είναι. Καλά, γυρίσανε ανάποδα το πορτοκάλι, εσύ το βάλες έτσι. Μπορεί εγώ. Μην το σκαλίζουμε, ωραία, είναι η ίδια γενιά και αυτό σαν ένα πλαίσιο γόνο θα έχει. Για τριάρι είναι μια χαρά πάντως για την ηλικία του, έτσι. Μπορεί, μπορεί να έχει και δύο, δεν ξέρω. Μην το σκαλίζουμε όμως, ας το. Εντάξει, ας το. Γύρι και έχει γεννήσει λίγο γόνο. Βρήκε ένα κενό στη γύρι και στο μέλι, γιατί έχει και μέλι πολύ. Δεν είναι και μικρό κενό, βλέπεις. Mm. Είναι όλο αυτό ο κύκλος. Εδώ έχει αυγά, σκουλίκι και λαύρα. Λοιπόν, άρα μέσα θα είναι γεμάτο γόνια. Λογικά. Γιατί συμβαίνουν και παράλογα στα μελίσια. Εδώ πρέπει να είναι αυγά. Πρέπει να τα δω όμως. Κουλίκια, τριών ημερών. Να, αποθυμίω. Άμα περιμένουμε τώρα θα γεννήσει και αυτή. Δεν μπορεί. Κοίτα και η φίνα σου φαίνεται μπροστά της. Πιο κοντός και πιο χοντρός. Κοίτα, πλησιάζει βασίλισσα τον κυφίνα. Αυτή δεν πήγε. Βάζει το κεφάλι της να δει αν είναι καθαρά τα κελιά. Δεν την άχασε. Να τη ρε. Την έχουμε μπερδέψει, την έχουμε ζαλίσει. Θα τη βρει την άκρη μόνη της. Πέρα πάει και αυτό, εντάξει. Αυτό το πλαίσιο που είναι έξω σήμερα. Κι όμως δεν έχει. Δεν πιστεύω ότι θα δεις αξίες τι έκανε. Σου έβαλα αυτό το πλαίσιο για να γεννήσει. Α, και έχει και ένα πλαίσιο σφραγισμένο γόνο εδώ. Βλέπεις. Κοίτα εδώ πλαισιέρα. Το έβαλα στη μέση για να γεννήσει και αυτή πήγε και γέννησε και έβαλε μέλι αντί να γεννήσει. Γαμάω, ρε. Ναι, μπροσκύσω αυτό, είναι δύναμη. Πλαισιάρα. Από εδώ, από ένα τέτοιο πλαίσιο, όταν ξεγεννηθούν οι μέλισσες, θα πιάνουν δύο πλαίσια οι μέλισσες.
Οπότε βάζουμε το μέλι εδώ, στην άκρη, βάζουμε το γόνο εδώ, στην άκρη και δεν το βάζουμε άλλο. Αυτό τεσάρι. Βάζουμε γενικά ένα πλαίσιο γιατί μπορεί να χρειαστεί σε κανένα άλλο. Αν και τώρα τι να χρειαστεί, αφού αύριο θα τα πάρετε εδώ. Θα έρθει και το παλικάρι να τα πάρει αύριο. Ναι. Θα είμαστε μαζί το απόγευμα δηλαδή. Μάλλον, ναι. Κοίτα, απόγευμα γίνεται, δηλαδή δεν γίνεται τώρα. Καλά, σαφώς, σαφώς. Πρόβλημα, δεν το ξέρω τον άνθρωπο, έτσι. Είναι δυνατόν να έχω πρόβλημα, αυσί, όχι βέβαια. Κοίτα, μωρέ, εντάξει, θα τα βρούμε τώρα, τι θα πάρεις, τι θα πάρει αυτός. Δεν θέλω να πάρεις μόνο εσύ τα δυνατά, ούτε μόνο αυτός τα πεντάρια. Όταν πειράσει, αυτός μπορεί να θέλει και τριάρια, γιατί μου θέλει τριάρια. Γιατί αυτός θα πάει στο βουνό πάνω, στην κατάρα, και τα τριαράκια σε ένα μήνα τα έχει κάνει δεκάρια. Μου είπε, τους βάζω 1,5 λίτρο τέτοιο και φεύγω. Έλα, και αυτό το ίδιο είναι μόνο. Κοίτα εκεί που έχουν χτίσει. Πού? Εδώ. Ναι, ναι. Να το ανοίξω να έχει χτίσει το χρόνο. Άστο. Είναι, όταν το βλέπεις το μελίσι να χτίζει, έχει μάνα και γεννάει. Ας θα τα δει και ο άλλος, εσύ μόνο που είναι επαγγελματίας, να δει τη μελίσια πέρα. Σου λέω, δεν τα έχω εγώ, ένα κοίταγμα τους έκανα, είδα ότι έχουμε μάνα, δύο κοιτάγματα. Αυτά που κάναμε το πρωί, να έχουν βγει από το κελί και άλλη μια φορά μετά από 10 μέρες που τα ξανακοίταξα, μετά από καμιά εβδομάδα. Αυτό είναι δεύτερης, είναι... Της δεύτερης βασιλικός του δεύτερης. Όσο. Καλάβες, είναι με τη διαφορά 5 ημερών που είπαμε. Δεν έχει νόημα να το ανοίξουμε. Αυτό το ίδιο. Λίγο διέγερση κάνουμε στη Βασίλισσα, γιατί τώρα αυτή έχει ξεκινήσει, είπαμε, από προχθές, άντε να έχει 5 μέρες. Πρώτη έχουμε 31, πώς είναι, από τις 25 και μετά έχει αρχίσει να γυρνάει. Ωραία, κοιτάξαμε τα 16 πρώτα μελίσια. Πρέπει να έχει σε δύο γόνο, πρέπει να έχει, άμα δεν έχει. Δεν έχει. Γύρι μέλι. Αυτό είναι άδειο. Μέλι έχει, να το γυρίσω έτσι. Αυτά τα δύο πρέπει να είναι γόνος. Ένας γόνος, πολύ καλός. Ένα δύο. Κατάλαβες, μόλις ξεσφαγίζει το γόνος. Δεν έχει, α, έχει και γόνο. Πάνω στη μέση του κύριε, είναι γεμάτο. Και από εδώ και από εδώ. Οπότε τι να πούμε, το βάλουμε αυτό εδώ. Το βάλουμε εδώ πως και εδώ μέσα. Αλλά δεν νομίζω σε μια μέρα, μπορεί και να το γεμίσει μια μέρα.
Κοίτα που είναι ήρεμα σήμερα. Πέρασε η Λόλα. Χωρίς καπνό, δεν το έχω καπνίσει. Θα να το καπνίσω. Λάθος αυτό. Κάπου βρήκε το πνεύμα και μου έφυγε από τα χέρια. Δεν τραβάνε όπως τα πάνε. Πανάκι παίζει ρόλο και τα μεγάλα. Έχουνε δύο βόλους. Εντάξει, πάνε λίγο πίσω. Μια χαρά εδώ. Εδώ. Κατάλαβες, δεν μπορώ να το δώσω πεντάρι αυτό. Και θα μεγαλώσουν κι άλλο λίγο αυτές, έτσι. Είναι πολύ νέες, είναι 15 ημερών. 20 ημερών. Δύο γόνους έχει. Πλαμίστε κάνουμε. Δεν κάνανε. Εδώ έχεις κάτι μέσα, μελάκι. Εδώ δεν είναι ο άλλος. Θα βάλω εκεί, δεν θα κάνω. Σε λίγο τη διάταξη πλαισίου. Τεσσάρι, άσε τίποτα δεν κάνει. Α, πολύ του βάλα, δεν πειράσε. Πάμε για τελειώνουμε, μωρέ μου. Καλό φαίνεται. Θα ανοίξουμε το άλλο που δεν έχει βασίλισσα. Να το ανοίξω. Τόσο. Τη φέση ήρθα 7 η ώρα εδώ. Το βράδυ. Θα το εξετάσουμε πάλι. Θα κάνουμε τεσσαρική πάλι.
κάτσω, δεν αντέχω. Πού είσαι, καλέ? Κάτι φωνές που σου ήταν. Λες να είσαι και λίγο μέσα, γιατί δεν ήταν καλά σπαγγελία. Βγάζει μια φωνή βασική, το ξέρεις. Όταν είναι αγωνιμοποιητή, έχω ακούσει ότι βγάζει φωνή. Κάτσε να δούμε λίγο και το κελί να το σπάσουμε καλά. Α, βάλ' το μέσα.